είναι μεγάλα σχέδια, είναι μεγάλη δαπάνη, δεν είναι εύκολη, αλλά δεν με έχει σταματήσει τίποτα στη ζωή μου. Εγώ όλα τα φέρνω βόλτα και γίνονται εντάξει. Μόνον θέλω ένα πράγμα. Την αγάπη, τη συμπαράσταση και τη θέληση από όλους για να γίνει αυτό. Δεν θέλω τρικλοποδιές. Δεν περνάνε σε μένα. Ή με θέλετε ή δεν με θέλετε. Ένα από τα δύο. Εγώ είμαι. Αυτά τα πράγματα θα γίνουν. Έχετε απαντήσει σε πάρα πολλές ερωτήσεις. Μόνο με αυτό το τελευταίο. Δηλαδή και για το αν το project του γηπέδου και του προπονητικού ήταν κίνητρο για να ασχοληθείτε με την ΑΕΚ. Και για τις σχέσεις σας με τον κύριο Νοτιά. Πριν σας ρωτήσω, μου έχετε απαντήσει πώς είναι. Ναι, ναι. Αυτά είναι όλα μια αλυσίδα. Προσέχετε καητές. Όταν χτίσεις το γήπεδο, το γήπεδο είναι το σπίτι της ΑΕΚ. Όταν πας να φέρεις ένα παίκτη, καλό παίκτη στην ομάδα και δει το σπίτι του, θα πάρει θα το πάρει απάνω. Όταν δεν έχεις, είναι κακομοίρικα τα πράγματα, δεν μπορείς, δεν κάνεις, δεν γίνεται ρε παιδί, δεν γίνεται. Πάντα είμαι μαθημένος να μιλάω και να κάνω τις δουλειές μου με δύναμη, όχι άψυχα. Και να λέω πάντα όπως έχουν τα πράγματα και όπως είναι. Ψέματα σε μένα δεν περνάνε. Και αν τυχόν έχω κάνει λάθος, είμαι μόνος μου, θα σηκωθώ απάνω, θα το αναγνωρίσω, θα το πληρώσω και θα προχωρήσω. Πείτε μου κάτι, τι πιστεύετε πως έφτεξε και από το ξεκίνημα αυτό που έκανε η ΑΕΚ το 2004, φτάσαμε στο σήμερα όπου, λυπάμαι που το λέω, τη λυπούνται μέχρι και οι εχθροί της. Άκουσε να δεις, δεν θα ήθελα να μπω σε μεγάλη συζήτηση, αλλά θα σας πω κάτι που εγώ πραγματικά πιστεύω. Δεν έγινε ο κύριος Νοτιάς όταν έλαβε δεν κατέβηκε κάτω και να καθίσει απάνω στην ομάδα και να λέει τι να γίνει. Άφησε άλλους να μιλάνε, άλλους να κάνουν και δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Εγώ όταν φύγω από τις δικές μου επιχειρήσεις είναι ο κόσμος μου εδώ και κάνουν τις δουλειές. Εκεί πέρα την ομάδα την αφήσανε χωρίς καπετάνιο. Ναι, και βρέθηκε η ομάδα μέσα στον ωκεανό χωρίς τιμόνι και χωρίς άγκυρα και τη χτυπάνε από όλες τις πλευρές. Ναι, αλλά έχετε πολλά κοινά με τον κύριο Νοτιά. Είστε και οι δύο Έλληνες της ομογένειας, πετυχημένοι επιχειρηματίες και εσείς ένα πλάνο μου είπατε διοίκησης εξ αποστάσεως. Θα έχετε με δικούς σας ανθρώπους βέβαια. Έχει μεγάλη διαφορά. Θα σου πω γιατί. Ο κύριος Νοτιάς, κατά τη δική μου γνώμη, εμπιστεύτηκε φίλους του να κάνουν τις δουλειές που έπρεπε. Κατά κάποιο τρόπο δεν πηγαίναν τα πράγματα καλά, τα ήξερε και δεν είχε το θάρρος να τους διώξει, να βάλει άλλους, να κάνει κάτι. Ίσως ο κύριος Νοτιάς να ήταν πολύ απασχολημένος με τις δικές του δουλειές. Αλλά δεν γίνεται, άμα είσαι απασχολημένος δεν ανακατεύεσαι. Και άμα δεν έχεις plan, ένα σχέδιο, να βρεθείς εκεί που πρέπει να πας και πάλι δεν ανακατεύεσαι. Είναι εξαιρετικός κύριος και τα πηγαίνουμε πολύ καλά με τον κύριο Νοτιά. Θέλω να σας τονίσω και πάλι. Με τους υπόλοιπους μετόχους φαντάζομαι ότι δεν έχετε μιλήσει ποτέ. Με κανέναν. Αλλά όμως θα περίμενα από κάποιον να λάβω ένα τηλέφωνο να πει «Ρε Κοζόνη, ποιος είσαι ρε παιδί μου, θα έρθω να σε δω». Πάλι ρε παιδί μου, και άμα δεν έχει τα λεφτά του θα δώσω και ένα εισιτήριο να έρθει. Να έρθω να σε δω. Θέλω να καθίσουμε όλοι μαζί σαν οικογένεια να δούμε τι θα κάνουμε για την ΑΕΚ. Κανένας δεν το είπε. Όλοι ερχόνται, πες μας τι γίνεται, δώσ' μας τα καρδιά, δώσ' μας από εδώ, θα σε πούμε αύριο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Θέλετε να κάνετε δουλειές. Λάτε. Περίμενα. Μου
υποσχεθήκανε, τίποτα. Είπανε εμπιστοσύνη, τίποτα. Δηλαδή είναι σαν να μιλάω μόνος μου τώρα. Σας τα λέω δηλαδή και ντρέπομαι. Είναι σαν να μιλάω μόνος μου. Άντε υπόγραψε εσύ, θα πάρεις την ΑΕΚ, ένα χαρτί εδώ και ένα χαρτί και πάρ' την. Δεν γίνεται αυτό, ρε παιδί μου. Αφού δεν έχετε μιλήσει, δεν έχετε γνωριστεί, προς τι αυτή η λάσπη, όπως είπατε χαρακτηριστικά στην τελευταία ανακοίνωση που έριξαν στο πρόσωπό σας? Γιατί πιστεύετε ότι έγινε αυτό? Άκουσε, αυτό θα σου το εξηγήσω τι έχει γίνει. Σε όλες τις περιπτώσεις, όταν είναι μια εταιρεία, υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν θέλεις κατά κάποιο τρόπο να βγουν στην επιφάνεια. Όπως έχω καταλάβει, η ΑΕΚ εξυπηρετούσε και άλλους σκοπούς για τους μετόχους. Δεν ξέρω ποιοι είναι, ούτε θέλω να πω, γιατί δεν είναι σωστό να πω. Αλλά ό,τι και να είναι αυτοί οι σκοποί, έπρεπε κατά κάποιο τρόπο να μου μιλήσουν. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να μου πούνε μην το πειράζεις αυτό, εντάξει. Αλλά να βρούμε μια άλλη λύση, καταλαβαίνεις. Δεν ήρθε κανείς να μου το πει αυτό, αλλά αυτό όπως καταλαβαίνω τους βάρεσε κεφαλικό. Μόλις είπα θέλω να δω τα βιβλία, έγιναν εξωφρενών οι άνθρωποι. Τώρα εγώ θέλω να ρωτήσω γιατί, τι είναι αυτό που τους πειράζει. Το άλλο που θέλω να ξέρω, εάν αυτοί οι κύριοι όλοι αγαπάν την ΑΕΚ και θέλουν να προοδεύσει, γιατί δεν κάνουν το παν δυνατό ή να την πάρω εγώ ή να την πάρει κάποιος άλλος, να την κινήσει κατάλληλα. Αφού αρχίσαν να κάνουν τη δουλειά, δεν πέτυχαν σε αυτό που θέλανε, να πούνε ρε παιδάκι μου, αμάν, δεν μπορούμε, τέρματα. Πάρ' την εσύ ρε Νίκο, πάρ' την εσύ ρε Μπάμπη, πάρ' την εσύ, όποιος να είναι. Να δούμε τι θα φτιάσουμε, να τη φτιάσουμε την ΑΕΚ. Δεν έγινε αυτό, δεν το κάνουν αυτό. Και τώρα προσπαθάνε να πετάξουν λάσπη σε μένα που δεν πουλάει πουθενά. Δεν με πειράζει τι λένε. Για την χρηματική επιφάνεια, οικονομική επιφάνεια. Εγώ έχω και θα σας δείξει ο Γιώργης τώρα, που δεν τα έχω δείξει πουθενά και ούτε ήθελα να τα δείξω, και σε εσάς το λέω ότι μπορεί να σας δείξω σήμερα μέχρι $100.000 σε ρευστό. 100 εκατομμύρια. 100 εκατομμύρια σε ρευστό σήμερα. Δεν μπορώ εγώ να τα δείξω. Έπρεπε αυτά να τα δείξω σε έναν άνθρωπο, να τα δει και να κρίνει και να πει ναι έχει, ναι δεν έχει. Όχι να τα βάλουμε στις εφημερίδες. Πρώτον, για λόγους ασφαλείας. Δεύτερον, προσωπικά. Τρίτον, για τις επιχειρήσεις μου. Ξέρετε όταν βγει έξω ότι εγώ έχω τα 100 εκατομμύρια, όταν θα πάω να πάρω το δάνειο, το 1 δις, θα μου τα ζητήσουν, θα μου πούνε αφού τα έχεις βάτα κάτω ενέχερο. Αυτό γίνεται και γι' αυτό δεν μπορείς να τα βάλεις όλα, να τα βγάλεις όλα τα... Αλλά σε έναν άνθρωπο μπορούσα άνετα. Να τα δείξω. Θα το πω κύριε να, εδώ έχω το ένα, έχω το άλλο, αυτά είναι τα χαρτιά. Αλλά με εμπιστευτικότητα. Δεν γίνει σωστό. Γι' αυτό που έχω να σας πω. Πιστεύετε ακόμα λοιπόν τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε ότι μπορεί από την επόμενη μέρα να χτυπήσει το τηλέφωνο και να καθίσετε πάλι σε ένα τραπέζι με διαφορετικούς όρους και να συζητήσετε? Άκουσε να σου πω, εγώ έχω μια λύση και θα την προτείνω τη λύση. Την έφτιασα, τη σκέφτηκα και πιστεύω μπορεί να δουλέψει όταν γίνουν 3 πράγματα. Όταν υπάρχει η αγάπη, η ειλικρίνεια και η θέληση. Όταν ο κόσμος θέλει να κάνει κάτι θα γίνει. Όταν είσαι ειλικρινής μαζί μου θα γίνει. Όταν υπάρχει η αγάπη θα γίνει. Όταν αυτά τα 3 δεν υπάρχουν, ξέχασέ το, δεν γίνεται τίποτα. Πετάς λάσπη όσο θέλεις.